Επόμενο, οι μικρές γωνίες είναι μπροστά και όσο αυξάνει η γωνία σε μία επίπεδη πλάκα, προχωράει προς τα πίσω. Φανταστείτε ένα ετώ, ένα χαρταετώ, το κέντρο πιέσεων είναι στη μέση του. Εκεί πέρα σταματάει. Λοιπόν, επειδή ακριβώς οι διάφορες πιέσεις και τα νίσματα της άντρωσης σε κάθε σημείο δεν είναι τα ίδια, η αεροτομή, το φτερό, έχει τάση να περιστραφεί. Εδώ έχουμε δείχνουμε μία περιστροφή με το μούρι προς τα κάτω, δηλαδή το χείλος του βολής προς τα κάτω. Αυτή λέγεται αρνητική περιστροφή, εσωτερική ροπή. Θα δούμε και άλλα πράγματα, αλλά το ερώτημα είναι, αφού είναι ροπή, σε ποιο σημείο αναφοράς θα αναφερόμαστε για να δούμε πώς συμπεριφέρεται το φτερό. Έχουμε λοιπόν την ανατομή, παίρνοντας διαφορετικά σημεία από το χείλος προσβολής μέχρι το χείλος εκφυγής. Η άντωση, το σημείο αυτό, δίνει διαφορετική ροπή. Αλλού μπορεί να είναι στρέφει προς τα κάτω, αλλού να στρέφει προς τα πάνω. Και αυτή μεταβάλλεται ανάλογα με τη γωνία προσβολής. Αν μεταβάλλεται η εσωτερική ροπή. Αλλά σε ένα σημείο που είναι πολύ κοντά στο 25%, η εσωτερική ροπή είναι σταθερή. Αυτό μας βοηθάει να τη σχεδιάσουμε για τις σχεδιαστικές μας ανάγκες μόνο. Λοιπόν, είπαμε ότι είναι αρκετή το να έχει οθεί το χείλος του βουλίου στα κάτω. Οι ημισυλλογικές αεροτομές αυτών των αεροπλάνων, των 3J, 5J κλπ. Έχουν πολύ μικρή εσωτερική ροπή. Αυτό μας συμφέρει διότι είναι πολύ εύκολο το τριμάρισμα όταν η αεροτομή δεν έχει τάση να περιστραφεί μόνη της και οι συμμετρικές αεροτομές δεν έχουν εσωτερική ροπή. Λοιπόν, το αεροδρομικό κέντρο. Είχαμε πει ότι σε ένα σημείο πολύ κοντά στο 25% η εσωτερική ροπή. Γεια σας. Η εσωτερική ροπή, γεια σου Παναγιώτη, είναι σταθερή. Καλησπέρα σας. Για ευκολία, γεια σου Παναγιώτη. Για ευκολία λέμε ότι είναι το 25%. Είναι λίγο πριν το 25%, αλλά για ευκολία στους σχεδιασμούς και στις εύκολες απεικονίσεις μας λέμε ότι είναι ακριβώς το 25%. Αυτό το λέμε αεροδρομικό κέντρο. Εκεί απάνω στο αεροδρομικό κέντρο θα σχεδιάζουμε την άντωση. Δεν τη σχεδιάζουμε εκεί πραγματικά είναι δείχνοντας και την εσωτερική ροπή σε κάθε διαφορετικό σημείο, θα τη σχεδιάζουμε στο 25%. Εδώ έχω. Ξέχασα. Για να μην με δίρετε, ξέχασα μια και να πιάσει όλοι. Ποιος είναι ο τεχνικός παρέας. Έχω τα σχήματα που θέλουν μελέτη στο σπίτι. Είναι 8 σχήματα, τα έχω βάλει σε ένα σελίδι, θα πάω τώρα για το ένα, οπότε δεν θα καθυστερούμε για να το καταλάβετε, μπορείτε να το δείτε. Και σε και εσύ να δεις αυτή τη μισή με διάφορο, 50 είναι, μισά ώρα ένα, μισά ώρα άλλο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτό το σχήμα υπάρχει σε αυτά που σας δώσω. Είναι ένας εύκολος υπολογισμός αεροδρομικού κέντρου φτερού πλέον. Στο παραλληλόγραμμο δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα, παρά να φέρουμε να τραβήξουμε μια γραμμή στο 25% της χορδής και εκεί απάνω στη μέση είναι το αεροδρομικό κέντρο. Θέλω να διευκρινίσω κάτι. Υπάρχουν διάφοροι οι οποίοι και στο εξωτερικό και στην Ελλάδα λένε ότι αυτό είναι το κέντρο βάρους του αεροπλάνου. Δεν είναι το κέντρο βάρους του αεροπλάνου. Υπάρχει όμως περίπτωση να πέσει και το κέντρο βάρους για άλλους λόγους. Δεν βρίσκουμε όμως το κέντρο βάρους. Αν όμως, προσέξτε, αν όμως ήταν ένα κόντραπλακί αυτό το πράγμα, εκεί που λέμε τώρα ότι είναι το αεροδρομικό κέντρο, θα είναι το κέντρο βάρους. Είμαστε αυτό, εντάξει. Λοιπόν, σε μια τραπεζική πτέρυγα έχουμε δύο τρόπους. Αριστερά είναι ο ένας και δεξιά είναι ο άλλος. Παίρνουμε το μήκος της χορδής των ακροτηριών και το προσθέτουμε πάνω και κάτω στη χορδή της ρίζας. Παίρνουμε το μήκος της χορδής της ρίζας και το προσθέτουμε πάνω και κάτω στη χορδή των ακροτηριών. Τραβάμε ένα χ, σε αυτό το σημείο που τένονται είναι η μέση χορδή, το 25% της μέσης χορδής μεταφέρεται στη μέση και εκεί πέρα είναι το αεροδρομικό κέντρο του φτερού. Σε ένα δελταπτέρικο μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Βάζουμε το τύπ εδώ, βάζουμε τη ρίζα εδώ, και αντί να φέρουμε πάλι το τύπ εδώ και τη ρίζα κάτω, τραβάμε μια γραμμή στο 50% των δύο χορδών. Πάλι βρίσκουμε τη μέση χορδή, το 25% είναι εδώ. Βλέπετε σε μια πτέρυγα που δεν έχει ουρά, το κέντρο βάρους είναι πιο μπροστά. Έτσι. Είναι πιο μπροστά. Σε μια ελλειπτική πτέρυγα, εδώ πέρα είναι απλά πιο δύσκολα πράγματα. Παίρνουμε ένα σημείο στο 53%, αυτή η χορδή έρχεται μπροστά στο 42,4% και το 25% το φέρνουμε μπροστά. Γιατί μεταφέρεται λίγο
Έτσι, μεταφέρεται λίγο. Είναι το 25% από αυτή την εκπομπή. Εδώ. Το κέντρο αριθμητικό κέντρο είναι 85%. Θα το δείτε στις σημειώσεις. Τώρα, έχουμε ένα αριθμητικό κέντρο και ένα στην ουρά. Αυτά τα δύο μας δίνουν ένα κοινό αριθμητικό κέντρο. Εδώ έχουμε το γεωμετρικό, ανάλογα με την απόδοση της ουράς, έχουμε και το κανονικό, έτσι, το επιχειρησιακό, ας το πούμε, αριθμητικό κέντρο. Δεν είναι ακριβώς εκεί που είναι γεωμετρικό. Το neutral point. Το neutral point, ναι, θα το πούμε σε επόμενο slide, ότι αυτό λέγεται neutral point. Λοιπόν, είναι απλό, η αυτή η απόσταση που μετράμε από το καιρό βρίσκεται πολλαπλασιάζοντας την απόσταση α μεταξύ των δύο και επί ενός πράγματος που έχει την επιφάνεια του ουραίου και το άδενση των δύο επιφανειών στον παρονομαστή. Είναι ένας πολύ ευνοϊκός τρόπος για να δούμε περίπου το κοινό ανατολικό κέντρο. Πάμε τώρα στην ισορροπία και την ευστάθεια. Είναι δύο λέξεις, δύο έννοιες, οι οποίες είναι με διαφορετικές, αλλά έχουν πάρα πολλά κοινά. Και η μία επισέρχεται λιγάκι στην άλλη. Λοιπόν, ισορροπία. Λέμε ότι η συνισταμένη των 4 δυνάμεων, όπου εφαρμόζονται πάνω στο αεροπλάνο, πιστεύω να ξέρετε τις δυνάμεις, την έλξη, την οπισθέλωση, την άντωση και το βάρος, ορίζει την κίνηση τροχιά του κέντρου βάρους. Αυτή ορίζει που θα πάει το αεροπλάνο με το κέντρο βάρους. Η συνισταμένη των ροπών ορίζει την περιστροφή για το κέντρο βάρους. Όταν η συνισταμένη των δυνάμεων είναι 0 και η συνισταμένη των ροπών 0, το αεροπλάνο ισορροπεί. Αν κάτι από αυτά δεν είναι 0, οπωσδήποτε υπάρχει μια μετακίνηση στο αεροπλάνο, είτε περιστροφή είτε αλλαγή πορείας. Λοιπόν, το αεροπλάνο που ισορροπεί σε μια θέση δεν είναι απαραίτητα ευσταθές ή κλιματισμένο σωστά. Ισορροπεί μεν, αλλά μπορεί να ξεφύγει από αυτή την ισορροπία αν δεν είναι ευσταθές. Ή να μην πετύχει το στόχο του αν είναι κλιματισμένο. Η στατική ευστάθεια εξετάζει την τακτική τάση του σώματος να επιστρέψει στην προηγούμενη θέση του μετά από μια στιγμιαία εκτροπή.